Η απόφαση προωθεί μελέτες και έργα σημαντικά, παρεμβάσεις σημαντικές, όπως είναι η τηλεατική και το σύστημα Φύσης Γεωργίας. Θα θέλαμε ένα σχόλιο γι' αυτό. Γεγονός, ναι. Τα δουλεύουμε καιρό τώρα. Φτάσαμε λοιπόν, ετοιμάσαμε τη μελέτη, τα έχει δημοπράτησα, τη προβλέπετε. Και υποβάλλουμε πλέον την επόμενη εβδομάδα. Θεωρώ ότι Δευτέρα θα είμαστε έτοιμοι να την υποβάλλουμε αυτή την πρόταση. Τηλεϊατρική και τηλεφροντίδα. Δύο κρίσιμες προτάσεις. Μία πρόταση είναι μάλλον σε δύο υποέργα, η οποία είναι πάρα πολύ κρίσιμη, καθώς θα έχουμε τη δυνατότητα και με την τηλεϊατρική, αλλά κυρίως με τη τηλεφροντίδα, να νιώσουν οι δικοί μας άνθρωποι, αυτοί όλοι όσοι εξυπηρετούνται και φροντίζονται από το πρόγραμμα Βοήθεια στο Σπίτι, να νιώσουν ασφάλεια. Καθώς θα έχουν λοιπόν με ένα τραχιόλιο που θα φοράνε, ένα ρολόι, θα μπορούν να πατήσουν ένα κουμπάκι που θα έχει πάνω και όταν νιώσουν άσχημα να μπορέσουν να ειδοποιηθούν το κέντρο επιχειρήσεων και να ειδοποιηθούν όσοι προβλέπεται. Νοσοκομείο, πυροσβεστική, οτιδήποτε άλλο. Επίσης, έχουμε το δεύτερη πρόταση που καταθέτουμε πάνω στο πρόγραμμα Smart Cities. Αφορά την ασφάλεια των επισκεπτών εδώ στο Δημαρχείο, καθώς θα λειτουργεί με φωνητικές εντολές πλέον οι αναρκεστήρες σε όλα τα κτίρια του Δήμου. Έχουμε προβλέψει. Οπότε θα εξυπηρετεί και άτομα και τις ανάγκες ατόμων με ειδικές ανάγκες, αλλά και βέβαια δεν θα χρειάζεται να υπάρχει επαφή. Και άλλες βέβαια πρωτοβουλίες σε αυτό το πλαίσιο. Στην προστασία των επισκεπτών αλλά και την προάσπιση δημόσιας υγείας. Όπως επίσης βέβαια και μια προεκλογική μας δέσμευση που αφορά την ΕΦΗ Γεωργία και τα συστήματα διαχείρισης του μικροκλίματος. Έχουμε την πρόταση έτοιμη και αυτή, προϋπολογισμού 358.000. Είναι σε συνέχεια, έρχεται να συμπληρώσει αν θέλετε τις πρωτοβουλίες που έχει αναλάβει Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Μεσσηνίας. Υπάρχει ένα πιλωτικό πρόγραμμα εκεί. Αυτό λοιπόν έρχεται ολοκληρωμένα να εγκαταστήσει ένα σύστημα εφηβείου γεωργίας, ψηφιακής γεωργίας λοιπόν, που θα βοηθά τους αγρότες που μέσα εκεί προβλέπονται και σεμινάρια εκπαίδευση και τίποτα άλλο. Και μην ξεχνάμε ότι αυτό θα είναι αποτέλεσμα της συνεργασίας με το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Δηλαδή, ενεργοποιούμε το μνημόνιο που έχουμε υπογράψει και κάνουμε τα πρώτα βήματα ουσιαστικά. Και δεν σταματάμε εδώ. Έρχεται λοιπόν, εκτός από αυτές τις τρεις προτάσεις που έχουμε έτοιμες, που είναι το ένα, η μία αίτηση, υπάρχει και δεύτερη αίτηση του Smart Cities. Η δεύτερη αφορά το πλάνο επιχειρησιακής συνέχειας και παρατηρητήριο πολιτών, το ετοιμάζουμε και αυτό, είναι να έχουμε τη δυνατότητα, αν συμβεί κάτι, να μπορούμε να λειτουργήσουμε το Δήμο από απομακρυσμένο σημείο. Ενδεχομένως να επιλέξουμε μία αίθουσα στο Ιστορικό Δημαρχείο και από εκεί να μπορούν να λειτουργούν όλες οι υπηρεσίες του Δήμου και οι δομές του Δήμου, ώστε να υπάρχει μια συνέχεια πάντα. Και βέβαια έχουμε και άλλες σκέψεις για το τέταρτο υποέργο που έρχεται να συμπληρώσει, ή πέμπτο, όπως θα μπορείτε να το πείτε. Το οποίο και εκεί θα είμαστε σε σκέψη να προσθέσουμε ακόμα ηλεκτρονικές υπηρεσίες στο Δήμο για εξυπηρέτηση των πολιτών, να φτάσουμε δηλαδή από τις 37 που έχουμε αυτή τη στιγμή ηλεκτρονικές υπηρεσίες για τους πολίτες, να φτάσουμε 175, να γίνουμε πλέον ψηφιακός Δήμος στη χώρα μας και συγχρόνως μέσα αυτό να συμπεριλάβουμε και την ψηφιοποίηση του αρχείου του Δήμου, είτε αυτό λέγεται δερματολόγιο είτε λέγεται πολυδομία, αλλά κυρίως να ψηφιοποιήσουμε και να καταγράψουμε την περιουσία του Δήμου, ώστε να μπορέσουμε να μπούμε σε βηματισμό αξιοποίησης αυτής.